ότι το ρεπορτάζ που θα ακολουθήσει θα είναι πλούσιο. Απλώς θα μας δώσετε λίγο χρόνο προκειμένου να το φτιάξουμε, να το αναλύσουμε, να σας το σερβίρουμε ωραιότατο και λαχταριστό σε λίγη ώρα. Μέχρι τότε όμως θα πάρετε μια γεύση από τα καινούργια ήθη και έθιμα της φετινής Super EuroLeague εδώ στην Nova. Βεβαίως δεν είναι μόνο το καινούργιο φαντασμαγορικό στούντιο, αλλά και η τρισδιάστατη ανάλυση. Θα πάρουμε μια γεύση με μια φάση που έχουμε επιλέξει από το σημερινό παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Είναι βέβαιο ότι θα δούμε πολλά μέσω του καινούριου συστήματος που πολλοί από εσάς το γνωρίζετε μέσω των ποδοσφαιρικών εκπομπών. Κοιτάξτε την κίνηση του Βουγιούκα. Μέσα από αυτή τη φάση αναδεικνύεται η ποιότητα και οι επιλογές που δίνει σε μια ομάδα ένα σεντερφόρ το οποίο απειλεί από το low post, τραβάει τη βοήθεια επάνω του και έχει βεβαίως τη δυνατότητα, γιατί αυτό κάνει τη διαφορά, να πασάρει με κλειστά τα μάτια. Η πάσα του Βουγιούκα, τον οποίο τον είδατε να φωτίζεται στο low post όταν ήρθε το double team επάνω του, είχε αυτήν ακριβώς την κατάληξη. Θα το ξαναδούμε βεβαίως για να το εμπεδώσουμε πως ο έξυπνος, ο ξυδερκής ψηλός, τεχνικάρτιος πάντοτε για να απειλεί και να τραβάει το double team επάνω του στο low post, βλέπει με κλειστά μάτια το ανοιχτό γήπεδο και σερβίρει επί της ουσίας αυτός, έστω και αν ήταν η δεύτερη πάσα η δικιά του που κατέληξε προς το καλάθι. Έτοιμους 2 πόντους. Μπορεί κάτι να γίνει όχι με μια πάσα, με 2 και με 3 πάσες. Να το ξαναδούμε αργά-αργά. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, για να το δουν, για μένα δεν χρειάζεται, αλλά για τον κόσμο ασφαλώς. Ο Γιούγκας χαμηλάει και έχει πλεονέκτημα, υποχρεωτικά τον double team επάνω του και κοιτάξτε πώς βρίσκει τον Καϊμακόγλου. Η άμυνα εκτός ισορροπίας από τη στιγμή που 2 είναι χαμηλά και αυτόματα η αστραπιαία και κέρια πάσα του Βουγιούκα δίνει αυτή την δυνατότητα στην επίθεση του Παναθηναϊκού. Το σουτ, δηλαδή το βελάκι προς τα μέσα, και οι 2 διακεκομένες γραμμές αποτελούν τις 2 επιλογές στην πάσα. Παίρνει την πάσα με τα υψηλότερα ποσοστά ευστοχίας, το δίποντο από τα 4 μέτρα, εύκολο